2.250 μέτρα, ένα φανταστικό πάσο, υπέροχες στροφές, σερπαντίνες πολλές μοτοσικλέτες, αυτοκίνητα. Είναι Παρασκευή και είμαστε στα μέσα Αυγούστου και όλος ο κόσμος είναι έξω. Η άσφαλτος είναι υπέροχη, σου επιτρέπει να στρίβεις όμορφα και να ευχαριστιέσαι το κάθε χιλιόμετρο. Εδώ βλέπουμε το μνημείο για τον ποδηλάτη Τζιλμπέρτο Σιμόνι, το οποίο το έχουν βάλει πάνω στο βράχο.